Οι έφηβοι σήμερα χρειάζονται μια επιπλέον όθηση για να ανταπεξέλθουν στην απαιτητική τους καθημερινότητα. Γεια σας, είμαι η Δέσποινα Πέτρου, είμαι φαρμακοποιός και σήμερα θα μιλήσουμε για την αξία της B6 και την B12 στην καθημερινότητα των εφήβων. Κατά τη διάρκεια της εφηβείας, η ψυχολογία είναι λίγο σαν το roller coaster. Η πρόσληψη αυτών των βιταμινών μπορεί να βοηθήσει να κρατήσουμε μια ισορροπία. Η βιταμίνη B6 υποστηρίζει την ανάπτυξη του εγκεφάλου και την καλή λειτουργία του νευρικού συστήματος. Συμβάλλει στη σύνθεση των νευροδιαβιβαστών ντοπαμίνη και σερωτονίνη, που είναι υπεύθυνες για την καλή διάθεση και τον ύπνο. Η βιταμίνη B6 ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα, κάτι πολύ σημαντικό για τους έφηβους μας που έχουν έντονη κόπωση, και επιπλέον βοηθά στην παραγωγή αιμοσφαιρίνης, προλαβαίνοντας την ανεμία. Η βιταμίνη B12 είναι απαραίτητη για τη σύνθεση DNA και των ερυθρών αιμοσφαιρίων. Υποστηρίζει τη σωστή λειτουργία του νευρικού συστήματος και του εγκεφάλου. Βοηθά ευεργετικά τη μνήμη και τη συγκέντρωση, κάτι πολύ σημαντικό για τις σχολικές επιδόσεις. Ακολουθήστε μας για περισσότερες συμβουλές.